Ξεκίνησε σε ένα καινούριο κόσμο στο Minecraft. Σχεδόν μηχανικά έκοψες το πρώτο σου δέντρο, έφτιαξες ένα crafting table και τα πρώτα σου ξύλινα εργαλεία. Μισή ώρα μετά είχες λίγο iron, ίσως σε μια σπηλιά με λίγο φαγητό και μάζευες ό,τι μπορούσες να βρεις. Ίσως 2 ώρες αργότερα, ίσως 2 μέρες αργότερα, ίσως και 2 εβδομάδες αργότερα, άρχισες να αναρωτιέσαι. Γιατί το κάνω αυτό, πού οδηγεί? Η απάντηση πάντα ήταν το να σταματήσεις να παίζεις. Είναι κακό το Minecraft σαν concept? Η εύκολη απάντηση είναι όχι. Πώς άλλωστε θα μπορούσε ένα game που κυριολεκτικά κουβάλισε μια ολόκληρη γενιά και μια εποχή του παγκόσμιου YouTube να θεωρηθεί οτιδήποτε άλλο εκτός από αριστουργηματικό? Η πηγή του προβλήματος δεν κρύβεται πίσω από το τι μπορεί και τι δεν μπορεί να κάνει το Minecraft, αλλά πίσω από τον τρόπο που σκέφτεσαι εσύ. Μπορεί πριν 10 χρόνια να μπορείς να παίξεις Minecraft με τις ώρες και για μήνες, όπως και να κάνεις οποιαδήποτε άλλη παρόμοια δραστηριότητα, αλλά πλέον σου φαίνεται χάσιμο χρόνο. Άλλαξε το Minecraft ή άλλαξες εσύ? Η απάντηση είναι και τα δύο, αλλά εδώ εξετάζουμε σένα. Σε κάποια φάση στη ζωή του ανθρώπου έρχεται η στιγμή που σταματάς να κάνεις πράγματα απλά για να τα κάνεις. Σταματάς να παίζεις με τουβλάκια. Σταματάς να κάνεις μουτζούρες με ένα μαρκαδόρο σε ένα Α4 απλά για να περάσει το χρόνο σου. Κάποια στιγμή εμφανίζεται μια ιδέα που δεν χρειάστηκε να την περάσει κάποιος. Δεν χρειάζεται και να τη δεις να εξηγείται. Απλώς τη βιώνεις επειδή είναι κομμάτι της ανθρώπινης εμπειρίας. Είναι βαθιά ριζωμένη στη βιολογία σου. Αυτή η ιδέα εκφράζει την επιθυμία που έχεις να μην σπαταλάς το χρόνο σου. Το να συνδέεις το οτιδήποτε κάνεις με κάποιο είδους ανταμοιβή για το χρόνο που έβαλες ώστε να το κάνεις. Αυτή η σχέση χρόνου και ανταμοιβής είναι βαθιά ριζωμένη στον ανθρώπινο εγκέφαλο και είναι μια ιδέα που έχει διαμορφώσει τον κόσμο όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Η ανταμοιβή μπορεί να έχει διάφορες μορφές, αλλά η πραγματικότητά της είναι μία. Μία απλή χημική ουσία, ένας νευροδιαβιβαστής που ο εγκέφαλός σου χρησιμοποιεί για να σηματοδοτήσει την ανταμοιβή. Ντοπαμίνη. Δεν αντιλαμβάνεται κάθε εγκέφαλο την ντοπαμίνη με τον ίδιο τρόπο, όπως και κάθε οργανισμός δεν απελευθερώνει την ίδια δόση ντοπαμίνης για κάθε κοινή δραστηριότητα. Πολλές φορές οι ατομικές εμπειρίες επηρεάζουν σε τεράστιο βαθμό την αντίληψη του πόσο άξια είναι μια δραστηριότητα για την ντοπαμίνη που πρέπει να απελευθερωθεί. Ίσως το να παίξεις για μια ώρα Minecraft δεν είναι μια δραστηριότητα που κρίνεις σαν τάξη αμοιβής, υποσυνείδητα τουλάχιστον. Αυτή η ιδέα της ενήλικης εμπειρίας πως ο χρόνος μας πρέπει να ανταμείβεται είναι τελείως αυθαίρετη. Πρώτον, ο εγκέφαλός μας μπορεί να υπερεκτιμά το χρόνο μας, καθώς δεν υπάρχει αντικειμενικό μέτρο σύγκρισης αξίας του χρόνου και καθώς το self-worth, το ego, το υπερεγώ μας εν πάση περιπτώσει είναι επίσης μέρος της ανθρώπινης εμπειρίας. Πράγμα που σίγουρα επηρεάζει την αντίληψή μας για το πόσο πραγματικά αξίζει ο χρόνος μας. Δεύτερον, δεν υπάρχει αντικειμενικό μέτρο σύγκρισης ούτε για το ποια δραστηριότητα αξίζει περισσότερο το χρόνο μας. Οπότε, χωρίς κάποιο αντικειμενικό μέτρο σύγκρισης της αξίας του προσωπικού μας χρόνου και χωρίς κάποιο τρόπο να εκτιμήσουμε την αξία μιας δραστηριότητας, πώς επιβιώνουν όλες οι δραστηριότητες που απολαμβάνουμε στον ελεύθερο χρόνο μας και πόσο μάλλον τα video games? Ναι, μισό να πάω να αγοράσω 90 ευρώ ένα video game που κυκλοφόρησε το 2004. Ρε Konami, δεν χαμιέστε. Τα τελευταία χρόνια, με την αυξημένη αναγνώριση και την κατανόηση του ADHD, έχει γίνει της μόδας ο όρος Gamify. Συνοπτικά, ο όρος αυτό σημαίνει το να αντιμετωπίζεις την καθημερινότητά σου σαν ένα video game. Κάθε task της ημέρας είναι ένα μικρό quest που πρέπει να φέρεις εις πέρας, από το να στρώσεις το κρεβάτι σου μέχρι τα email που πρέπει να απαντήσεις πριν το μεσημέρι. Βλέπεις τη λίστα των υποχρεώσεών σου σαν ένα journal με τα quest που έχεις ακόμα να ολοκληρώσεις πριν το credits roll.
υπάρχει μια αρχή και ένας τελικός στόχος, με μικρότερους στόχους ενδιάμεσα, ώστε να μείνεις engaged στο γενικό πλάνο. Είτε αυτό είναι να τελειώσεις όλες τις δουλειές της ημέρας, είτε αυτό είναι να δεις εις πέρα σε ένα video game. Για ποιο λόγο υπάρχει το gamify σαν όρος? Επειδή κάθε μικρό task που μπορεί να βάλεις ένα check δίπλα είναι ένα μικρό hit ντοπαμίνης. Έτσι λειτουργούν και τα video games πλέον, απλά αντί για τα task της ημέρας σου δίνουν μια υποτυπώδες αμοιβή. Έτσι, βγάζει νόημα να ξοδέψεις 6 ώρες σε ένα dungeon, εφόσον τα φανταστικά κίτρινα νομεράκια που εμφανίζονται στην οθόνη σου όταν κάνεις damage σε κάτι αυξήθηκαν. Βγάζει νόημα να ξοδέψεις 2 ώρες σε ένα παθητικό grind, εφόσον η αυθαίρετη μπάρα γέμισε λίγο παραπάνω. Βγάζει νόημα να παίξεις 40 ώρες το τάδε game από την αρχή μέχρι το τέλος για να δεις μια ιστορία με ελάχιστο ή και μηδενικό αντίκτυπο στη ζωή σου. Βγάζει νόημα γιατί μόλις τελειώσεις το 6ωρο dungeon, μόλις δεις την μπάρα να γεμίζει μέχρι το τέλος και να ξαναδιάζει, μόλις δεις τα credits να πέφτουν, ο εγκέφαλός σου παίρνει αυτή την πολυπόθητη ντοπαμίνη. Like 3 hours 15. Oh my, that was just difficult. 3 hours 26. It's 3 hours 26. Για ποιο λόγο λοιπόν παράτησε το Minecraft σε 2 εβδομάδες? Να απαντηθεί αυτή η ερώτηση, πρέπει να εξηγηθεί ο λόγος που αλληλεπιδρούμε με τον κόσμο, είτε τον πραγματικό είτε αυτόν των video games. Υπάρχει ο εξωτερικός παράγοντας, δηλαδή οδηγίες, εντολές και λόγοι που σου δίνονται από έναν τρίτο ως έναυσμα για κάποια αλληλεπίδραση. Αυτό θα μπορούσε να είναι το αφεντικό σου που σου λέει να πάρεις τον χ πελάτη τηλέφωνο ή ένα objective marker που σε καθοδηγεί προς ένα dungeon. Έπειτα υπάρχει ο εσωτερικός παράγοντας, δηλαδή οι λόγοι που δίνεις εσύ στον εαυτό σου για να αλληλεπιδράσεις με τον κόσμο. Όπως για παράδειγμα το ενδιαφέρον σου για ένα φίλο που είχε ένα ατύχημα, πράγμα που σε οδήγησε να τον πάρεις τηλέφωνο, ή η περιέργειά σου για το τι μπορεί να περιέχει ένα dungeon σε ένα video game, ακόμα και αν δεν χρειάζεται να το ολοκληρώσεις. Το Minecraft, όντας sandbox, δεν μπορεί να παραδώσει κάποιον σημαντικό εξωτερικό παράγοντα. Ξεκινώντας έναν κόσμο στο Minecraft, θα βρεθείς σε ένα τυχαία δημιουργημένο μέρος χωρίς κανένα απολύτως στόχο. Το Minecraft δεν θα σε καθοδηγήσει στο τι να κάνεις ή πώς θα το τερματίσεις. Για την ακρίβεια, δεν σου λέει καν ότι υπάρχει τέλος, επειδή στην πραγματικότητα δεν υπάρχει ακριβώς τέλος, όχι με την κλασική έννοια τουλάχιστον. Οπότε τι καλείσαι να κάνεις? Ό,τι θες είναι η απάντηση. Τι κι αν όμως, εσύ δεν ξέρεις πώς να το διαχειριστείς αυτό. Μετά από τόσα χρόνια ανθρώπινης εμπειρίας και AAA τίτλων, δεν θυμάμαι πως είναι να κάνω πράγματα επειδή τα θέλω και όχι επειδή κάποιος ή κάτι, ακόμα και πολύ αυθαίρετα, περιμένει από μένα να το κάνω. Χωρίς κάποιο προσχεδιασμένο μονοπάτι που καλούμε να ακολουθήσω, δεν μπορώ να βρω το λόγο να πορευτώ στον κόσμο του Minecraft. Δεν χρειάζεται να είναι ένας ακλόνητος λόγος, ένα καλά σχεδιασμένο μονοπάτι, αρκεί να υπάρχει το αυθαίρετο κόνσεπτ του είμαι στο σημείο Α και στο τέλος είναι το σημείο Β. Έτσι έμαθε ο εγκεφαλός μου να επεξεργάζεται πληροφορίες κάπου ανάμεσα στην πρώτη φορά που έπαιξα Minecraft στα 9 μου και στα 23 που είμαι τώρα. Χωρίς αυτό δεν μπορώ να βρω το λόγο να συνεχίσω να βάζω χρόνο σε οτιδήποτε. Θέλω να ξέρω πως ο χρόνος μου θα μου αποφέρει κάτι πίσω. Ίσως να φταίει το Minecraft που δεν με ανταμείβει αρκετά. Ίσως να φταίει η αντίληψή μου για το πως θα έμοιαζε μια εισάξη ανταμοιβή. Όπως και να έχει, η πραγματικότητα είναι χωρίς τη σύνδεση χρόνου και αμοιβής, χωρίς μια εντύπωση πρακτικότητας, το αφήγημα καταρρέει. Αυτή η σχέση χρόνου και αμοιβής λοιπόν προβλέπει δύο πράγματα. Α, τα πάντα πρέπει να μπορούν να λειτουργήσουν σε ένα γραμμικό σχέδιο, πηγαίνοντας από το Α στο Β, καθώς οτιδήποτε άλλο δεν μπορεί να εγγυηθεί την ύπαρξη ενός τελικού στόχου. Β, ο τρόπος εκπλήρωσης κάθε δεδομένου task πρέπει να είναι ο πιο αποδοτικός. Αυτό σημαίνει πως ακόμα και μπορούσαμε να βάλουμε το Minecraft σε ένα γραμμικό σχέδιο, υποθέτοντας πως ο Ender Dragon είναι ο τελικός στόχος, δεν θα είχαμε κανέναν απολύτως λόγο να αλληλεπιδράσουμε με τον κόσμο με τον τρόπο που οι περισσότεροι διαλέγουν να αλληλεπιδράσουν. Τι εννοώ? Αν ο στόχος είναι ο Ender Dragon, ο πιο αποδοτικός τρόπος να φτάσουμε εκεί είναι μια σειρά από φαινομενικά ασύνδετα βήματα που δεν αγγίζουν καν το μεγαλύτερο κομμάτι του περιεχομένου του Minecraft. Επειδή ο πιο αποδοτικός τρόπος έχει να κάνει περισσότερο με το debug menu, περισσότερο με την κατάχρηση των μηχανισμών του παιχνιδιού και όχι με την αξιοποίηση των διαθέσιμων εργαλείων. Ακόμα και αν κάνουμε τελείως flip το σενάριο ωστόσο
και υποθέσουμε πως ο στόχος είναι η ελευθερία της έκφρασης, αυτό σημαίνει πως οι περισσότεροι παίκτες βιώνουν λάθος στο video game. Γιατί να ξοδέψεις χρόνο αντιμετωπίζοντας εχθρούς, αν το νόημα είναι η ελεύθερη έκφραση? Τι εκφράζεις με το να πατάς το spacebar και μετά κλικ για 100.000 φορές? Τι να παίξεις καν στο survival, όπου είσαι πρακτικά περιορισμένος τελικά που μπορείς να έχεις διαθέσιμο ανά πάσα ώρα και στιγμή? Και πόσο μάλλον, γιατί να παίξεις το hardcore, όπου ένα μικρό λάθος μπορεί να καταστρέψει τελείως οποιαδήποτε πρόοδο προς τον τελικό στόχο, όποιος και αν είναι αυτός. Μπορούμε να πάμε ενάντια στη φύση μας, να αγνοήσουμε τον έμφυτο φόβο μας για το χάσιμο του χρόνου μας, να αγνοήσουμε την έμφυτη επιθυμία μας για αμοιβή ως αντάλλαγμα του χρόνου μας, να αγνοήσουμε τον πιο αποδοτικό τρόπο να κάνουμε κάτι υπέρ ενός πιο διασκεδαστικού τρόπου. Ας ελπίσουμε πως ναι, γιατί διαφορετικά το Game of Thrones θα ήταν ένα βιβλίο 50 σελίδων που θα εξηγούσε πως ο Bran κατέληξε βασιλιάς μετά από 3 πολέμους, χωρίς να αναφερθεί το 70% του cast των χαρακτήρων που παραβρέθηκαν σε διάφορα κομμάτια της πλοκής. Γιατί διαφορετικά τα βιβλία του Harry Potter δεν θα ήταν 7 αλλά μισό. Γιατί το Twin Peaks θα τελείωνε σε 15 λεπτά και δεν θα γινόταν ποτέ επιτυχία. Άνθρωποι καθημερινά επιλέγουν να αγνοήσουν αυτή τη σχέση χρόνου και ανταμοιβής, έστω και προσωρινά, έστω και πλαγίως. Γιατί αν ψάξεις πώς να ξαναπαίξω Minecraft, πώς να μείνω engaged σε βάθος χρόνου, θα βρεις εκατοντάδες βίντεο να σου λένε ότι πρέπει να έχεις ένα δικό σου λόγο για να αλληλεπιδράσεις με τον κόσμο. Αλλά κανείς δεν σου λέει πού να βρεις αυτόν τον λόγο. Για κάποιους είναι αυτονόητο, για άλλους αδιανόητο. Γιατί πολλοί έχουν το ίδιο πρόβλημα με μένα, αλλά δεν υπάρχουν απαντήσεις. Ίσως απλά δεν είναι για εμένα. Ίσως να είμαι σκλάβος της αυθαίρετης αντίληψης του υποσυνείδητού μου για το τι αξίζει να κάνω και τι όχι. Ίσως είμαι καταδικασμένος οι κόσμοι στο Minecraft να πεθαίνουν πριν καν ξεκινήσουν.